Κυριακή. Τις κάλψες, τις κάλψες, κάλπες, τις κάλψες, τις κάλψες, κάλπες. Δίνουμε όλοι το παρόν την Κυριακή. Τις κάλψες, τις κάλψες, κάλπες, τις κάλψες, τις κάλψες, κάλπες. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Λεφτά υπάρχουν αν τα διεκδικήσεις, αν τα προσελκύσεις με επενδύσεις, αν νοικοκυρέψεις το κράτος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γνωρίζουμε ότι χρήματα υπήρχαν και πολλά. Εγώ, κύριε Μέχο, σαν αρχή μου το έχω πει να προβάλλω τα βίντεο που έχουν ήδη παιχτεί. Πολλά στοιχεία έρχονται εδώ πέρα, ποτέ δεν τα παίζω, δεν κάνω δημοσιογραφία. Αλλά επειδή κλείνουμε ένα χρόνο από το μνημόνιο, νομίζω ότι επιτρέπεται να κάνω μία και μόνο εξαίρεση. Να κάνω μία φορά κάθε χρόνο, μία τώρα. Νομίζω ότι είναι δώρο ένα κομμάτι αλήθειας σε αυτή την ιστορία. Ιδιαίτερα αν προέρχεται από το Στρος-Καν, που καταφθάνει και στην Ελλάδα, και θα έχει την ευκαιρία ο κ. Παπανδρέου να τον ρωτήσει γιατί τα είπε αυτά στο κομμένο που κόπηκε, στο γαλλικό κανάλι. Ακούμε λοιπόν ένα μικρό απόσπασμα από την περιβόητη αυτή συνέντευξη που κόπηκε στο γαλλικό κανάλι. Γι' αυτό σας είπα πάρει στην αρχή, να μην αμφισβητηθεί. Το βλέπουμε και το ακούμε. Si en fait, je dis, on exagère un peu d'ailleurs, quand le FMI est venu, on a bouclé ça en 15 jours, on a bouclé en 15 jours parce qu'on avait quand même fait du travail avec les Grecs pendant les mois précédents, même si on l'avait fait de façon souterrain, tout ça parce que les Grecs, eux, souhaitaient l'intervention du FMI, même si Papandréou, pour des raisons politiques, disait pas ça, mais depuis le début, il m'avait téléphoné très tôt, il m'avait téléphoné au mois de novembre-décembre 2009 en disant on a besoin d'aide, quoi. Et c'est vrai qu'il avait très bien conscience de ce qu'il avait besoin d'aide. Δουλέψανε υπόγεια όλο αυτόν τον καιρό. Δεν έγινε δηλαδή μέσα σε 15 μέρες.